Βγαίνω από το σπίτι, στο μυαλό μου στόχος. Παραπάνω φράγκα, δεν πεθαίνω φτώχος. Κάνουμε κουμάντα, ρώτησες στον δρόμο. Θέλεις να τεστάρεις, έλα με τον κόλλο. Τώρα ψήνε μόδα όπως είναι η κόκο. Τώρα μου θα μείνει γιατί δίνω πόνο. Όποιος είναι δίπλα μου είναι άδερφός μου. Όποιος θέλει να φύγει τον πουλο. You know, μάμπος παίζουνε με κύλα. Σου σερβίρουνε πικρίλα. Πάνω από σπίτια σε σπίτια. Μάμπος βγαίνουνε τη νύχτα. Μάμπος παίζουνε με κύλα. Σου σερβίρουνε πικρίλα. Πάνω από σπίτια σε σπίτια. Μάμπος βγαίνουνε τη νύχτα. Βρίσκουμε ό,τι θες, όποτε το θες. Έχουμε κονέ, έχουμε επαφές. Ας τις απειλές, αφού σε χαφιές. Μίλα στην πολίς και το παίζουνε. Παίρνουν τηλέφωνο, I'm on the go. Μες στο blog, καλά τελειών spot. Το κάνω για τη φαμίλια, of course. No choice, δεν πεθαίνω αυτό. Σκέφτομαι αυτή, σκέφτομαι τα λεφτά. Στο μυαλό μου η φαμίλια. Να τους φτιάξω να ζουνε καλά. Τα πρώτα φράγκα πήγα στη μαμά. Στο κύκλο μου έχω καθάρματα. Τους βλέπεις έξω τα χαράματα. 1, 2, 5 κινητά. Ό,τι πρέπει για να γίνει δουλειά. Μάγκα χαλάρωσε, είπα relax. Μάγκα relax. Φορτωμένος πάνω σε ένα τεμάξ. Πάνω στο τεμάξ. Εσύ τα πίνεις, εσύ δεν τα πουλάς. Πού τα πουλάς, του μπαγκέτο δεν σε παίρνει με εμάς. You know, μάμπος παίζουνε με κύλα. Σου σερβίρουνε πικρίλα. Πάνω από σπίτια σε σπίτια. Μάμπος βγαίνουνε τη νύχτα. Μάμπος παίζουνε με κύλα. Σου σερβίρουνε πικρίλα. Πάνω από σπίτια σε σπίτια. Μάμπος βγαίνουνε τη νύχτα. Hey, δεν είστε μάγες στο πουλάτε, είστε fake G's. Έχω κύλα μες στο σπίτι, με ψάχνει πολύς. Δεν είστε κάτι μόνο φάπες, είστε wannabees. Έχω πει παλιό πουτάνα εκεί που δεν θα μπεις. Εκεί που δεν μπορείς να μπεις. Έχω δώσει πως ακείς. Πρόχνω κάθε μέρα μαύρο μαγκά είναι fix. What's this, δεν θέλουμε πεις. Κόβω κάθε μέρα πίσω από ό,τι κουστάρεις να πιείς. XRS, big man, you know. Τρέχω να κάνω τα φράγκα μου βουνό. Δίπλα τους μπάτσους κόβω με το πουρο μου. Rappers με θέλουν για φίτμα τον πουλό. Έχω ανεβάσει το πύχημα, κάτι μέσα μου με πνίγει. Έχω να τα θέματα λύνει κι άλλο ένα φίλο που πόρτος ανοίγει. Hey, είμαι τόσο ATH, μάγκα μου απ' την άλλη νιώθω 23.